Μάθημα 1. Κατακτώντας τις μαθηματικές δεξιότητες. Είμαι καλός στην πρόσθεση και την αφαίρεση, αλλά δεν είμαι καλός στη διαίρεση. Αυτή είναι μια συνηθισμένη δυσκολία. Η διαίρεση μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη. Συχνά νιώθω μπερδεμένος όταν συναντώ μεγαλύτερους αριθμούς. Προσπάθησες να αναλύσεις το πρόβλημα σε μικρότερα μέρη. Δεν το έχω κάνει. Πώς λειτουργεί αυτό? Για παράδειγμα, μπορείτε να διαιρέσετε απλοποιώντας πρώτα τους αριθμούς. Αυτό βγάζει νόημα. Η απλοποίηση μπορεί να κάνει τη διαίρεση λιγότερο τρομακτική. Ακριβώς. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε τον πολλαπλασιασμό για να ελέγξετε την εργασία σας. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Δημιουργεί μια αίσθηση σιγουριάς. Επιπλέον, η εξάσκηση με παραδείγματα από την πραγματική ζωή μπορεί επίσης να βοηθήσει. Παραδείγματα από την πραγματική ζωή, όπως το μοίρασμα πίτσας ή το μοίρασμα καραμελών. Ακριβώς. Αυτά τα σενάρια κάνουν το χωρισμό πιο κατανοητό και διασκεδαστικό. Λατρεύω την πίτσα. Ίσως η ενασχόληση με το φαγητό να βελτιώσει την κατανόησή μου. Ακούγεται πεντανόστιμο. Η πρακτική εξάσκηση στα μαθηματικά μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Σίγουρα θα δοκιμάσω αυτή την προσέγγιση. Τι γίνεται με άλλους τομείς των μαθηματικών? Η γεωμετρία είναι συναρπαστική. Περιλαμβάνει τα σχήματα και τις ιδιότητές τους. Μου αρέσει να κατανοώ οπτικά τα σχήματα. Αυτό το κομμάτι είναι πιο ενδιαφέρον για μένα. Ναι. Η σχεδίαση διαγραμμάτων μπορεί να διευκρινίσει πολλές έννοιες. Συμφωνώ. Η τέχνη και τα μαθηματικά μπορούν να πάνε χέρι-χέρι. Σίγουρα μπορούν. Ας εξερευνήσουμε περισσότερους τρόπους για να κάνουμε τα μαθηματικά ευχάριστα. Ανυπομονώ να ανακαλύψουμε μαζί νέες τεχνικές. Μάθημα 2. Πλοήγηση στην ευαισθητοποίηση για την υγεία. Είναι ανησυχητικό το πως οι άνθρωποι διαχειρίζονται την προσωπική του ζωή σήμερα. Πράγματι. Αντιμετωπίζουν ένα ναρκοπαίδιο από νέα στελέχη ιών. Απολύτως. Η απειλή των ασθενειών εξελίσσεται συνεχώς. Και έπειτα υπάρχει η ανερχόμενη σκιά του AIDS και οι επιπτώσεις του. Αυτή είναι μια σοβαρή ανησυχία. Η ευαισθητοποίηση είναι ζωτικής σημασίας για όλους. Ναι. Η εκπαίδευση μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη της εξάπλωσης αυτών των λοιμόξεων. Πώς πιστεύετε ότι αντέδρασε η κοινωνία σε αυτά τα ζητήματα? Έχει σημειωθεί πρόοδος στην ευαισθητοποίηση, αλλά χρειάζεται περισσότερη εκπαίδευση. Σωστό. Πολλοί εξακολουθούν να έχουν παρανοήσει σχετικά με αυτές τις ασθένειες. Είναι ζωτική σημασίας να καταρρίπτονται οι μύθοι και να παρέχονται ακριβείς πληροφορίες. Ποιον ρόλο πιστεύετε ότι παίζουν τα μέσα ενημέρωσης σε αυτό? Τα μέσα ενημέρωσης μπορούν να είναι δίκοπο μαχαίρι. Αυξάνουν την ευαισθητοποίηση, αλλά μπορούν και να παραπληροφορήσουν. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Η υπεύθυνη αναφορά είναι απαραίτητη. Ομοίως, οι ανοιχτές συζητήσεις μεταξύ φίλων μπορούν να ενισχύσουν την κατανόηση. Ναι. Η συζήτηση αυτών των θεμάτων χωρίς στιγματισμό είναι σημαντική. Έχετε συμμετάσχει σε κάποια εργαστήρια υγείας τελευταία? Παρακολούθησα ένα σεμινάριο που επικεντρώθηκε στη σεξουαλική υγεία και τις ασφαλείς πρακτικές. Αυτό ακούγεται ωφέλιμο. Ποια ήταν τα βασικά συμπεράσματα? Τόνισαν τη σημασία των τακτικών εξετάσεων και της επικοινωνίας. Αυτά είναι κρίσιμα στοιχεία για τη διατήρηση της υγείας.
Οι άνθρωποι πρέπει να θυμούνται ότι η γνώση ενδυναμώνει. Ακριβώς. Όσο πιο ενημερωμένοι είμαστε, τόσο καλύτερες αποφάσεις μπορούμε να πάρουμε. Εδώ είναι η προώθηση του ανοιχτού διαλόγου σχετικά με την εκπαίδευση για την υγεία. Μάθημα 3. Σχεδιασμός για την επιτυχία. Πιστεύω ότι έχουμε καταστρώσει μια εξαιρετική στρατηγική για την έναρξη. Συμφωνώ απόλυτα. Φαίνεται καλογραμμένο. Ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα για την κυκλοφορία? Στόχος μας είναι η κυκλοφορία του στο τρίτο τρίμηνο του τρέχοντος έτους. Αυτό ακούγεται εφικτό. Έχουμε περιγράψει όλα τα απαραίτητα βήματα. Ναι, πρέπει να οριστικοποιήσουμε το σχέδιο marketing και το χρονοδιάγραμμα παραγωγής. Τι γίνεται με τις εξετάσεις? Το έχουμε συμπεριλάβει στο πρόγραμμά μας? Απολύτως. Οι δοκιμές είναι κρίσιμες για να διασφαλιστεί ότι όλα λειτουργούν ομαλά. Πότε προτείνετε να ξεκινήσουμε τη φάση των δοκιμών? Νομίζω ότι θα έπρεπε να το ξεκινήσουμε 6 εβδομάδες πριν από την ημερομηνία κυκλοφορίας. Αυτό μας δίνει αρκετό χρόνο για να κάνουμε οποιασδήποτε προσαρμογές. Ακριβώς. Η ευελιξία θα είναι το κλειδί καθώς πλησιάζουμε στην ημέρα κυκλοφορίας. Πώς θα μετρήσουμε την αποτελεσματικότητα της στρατηγικής μας για την έναρξη? Μπορούμε να παρακολουθούμε την αλληλεπίδραση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τις μετρήσεις πωλήσεων μετά την κυκλοφορία. Αυτοί είναι εξαιρετικοί δείκτες. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη τα σχόλια των πελατών. Ναι, το να ακούμε τους πελάτες μας θα μας βοηθήσει να βελτιώσουμε τα μελλοντικά προϊόντα. Μπορώ ήδη να φανταστώ τον ενθουσιασμό που περιβάλλει την κυκλοφορία. Και εγώ το ίδιο. Είναι πάντα ικανοποιητικό να βλέπεις τη σκληρή δουλειά να ανταμείβεται. Ας διατηρήσουμε την επικοινωνία μας αφή καθώς προχωράμε. Απολύτως. Η ομαδική συνεργασία θα είναι απαραίτητη για την επιτυχία. Σας εύχομαι μια επιτυχημένη εκτόξευση και το ταξίδι που σας περιμένει. Μάθημα 4. Εξερευνώντας τα οικονομικά ταξίδια. Βρήκα ένα υπέροχο ξενοδοχείο για την απόδρασή μας. Απολύτως. Είναι μια οικονομική επιλογή. Ναι, είναι πολύ προσιτό, κάτι που είναι εξαιρετικό για εμάς. Ωραία. Ελπίζω να έχει ωραία θέα. Σύμφωνα με την ιστοσελίδα, πολλά δωμάτια έχουν θέα στην πόλη. Ακούγεται υπέροχο. Μια ωραία θέα κάνει όλη τη διαφορά. Συμφωνώ. Φανταστείτε να ξυπνάτε με μια όμορφη ανατολή του ηλίου. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Δίνει μια θετική νότα για την ημέρα. Επιπλέον, μπορούμε να απολαύσουμε το πρωινό μας θαυμάζοντας το τοπίο. Ακούγεται τέλειο. Το πρωινό με θέα είναι win-win. Ποιες είναι μερικές άλλες παροχές που προσφέρει το ξενοδοχείο? Πιστεύω ότι υπάρχει μια βεράντα στον τελευταίο όροφο και μια μικρή πισίνα. Υπέροχο! Αυτό θα μας δώσει ένα μέρος για να χαλαρώσουμε μετά την εξερεύνηση. Απολύτως. Προσφέρουν κάποιες δωρεάν δραστηριότητες. Ναι. Έχουν ξεναγήσει στην περιοχή. Αυτό είναι απίστευτο. Μπορούμε να ανακαλύψουμε περισσότερα χωρίς επιπλέον κόστος. Μου αρέσει πολύ. Η εξερεύνηση των τοπικών αξιοθέατων είναι απαραίτητη. Έχετε ψάξει και για τα κοντινά εστιατόρια? Ναι. Υπάρχουν πολλά εστιατόρια σε κοντινή απόσταση με τα πόδια.
Φανταστικό! Είναι σημαντικό να βρείτε καλές επιλογές για φαγητό σε κοντινή απόσταση. Αυτό το ταξίδι προβλέπεται αρκετά ευχάριστο. Πράγματι. Ο συνδυασμός προσιτής τιμής και εξαιρετικών ανέσεων είναι ιδανικός. Ετοιμαστείτε για μια ξέχαστη απόδραση γεμάτη περιπέτεια. Μάθημα 5. Θησαυροί από το παρελθόν. Κοίτα όλα αυτά τα ρούχα. Υπάρχουν τόσα πολλά ενδιαφέροντα κομμάτια εδώ. Το ξέρω. Μερικά από αυτά τα ρούχα ήταν της γιαγιάς μου. Αλήθεια, αυτό είναι υπέροχο. Έχετε κάποιες αγαπημένες αναμνήσεις συνδεδεμένες με αυτά? Σίγουρα. Την έβλεπα να ντύνεται για ειδικές περιστάσεις. Τι υπέροχο! Πρέπει να μου ξυπνάει πολλές αναμνήσεις. Πραγματικά. Κάθε κομμάτι αφηγείται μια ιστορία. Έχετε σκεφτεί να κρατήσετε κάποιο από αυτά τα αντικείμενα? Ίσως να κρατήσω μερικά ως φόρο τιμή σε αυτήν. Ακούγεται όμορφη ιδέα. Ποιες ξεχωρίζουν περισσότερο? Αυτό το vintage φόρεμα τραβάει την προσοχή μου. Είναι εκπληκτικό. Πραγματικά είναι. Τα σχέδια είναι τόσο μοναδικά και εγωιτευτικά. Ναι, έχει μια διαχρονική ποιότητα. Νομίζεις ότι θα το φορέσεις ή είναι περισσότερο για επίδειξη? Θα ήθελα πολύ να το φορέσω για μια ξεχωριστή περίσταση. Τι υπέροχος τρόπος να τιμήσουμε τη μνήμη της. Ευχαριστώ. Νιώθω μια σύνδεση μαζί της όταν φοράω τα ρούχα της. Καταλαβαίνω απόλυτα. Η μόδα μπορεί να μεταφέρει τόσο πολύ συναίσθημα. Ακριβώς. Είναι πολύ περισσότερο από απλά ρούχα. Ας εξερευνήσουμε μερικά ακόμη κομμάτια. Ποιος ξέρει τι μπορεί να βρούμε? Ναι. Μπορεί να μας περιμένουν κρυμμένα διαμάντια. Εδώ είναι η ανακάλυψη του παρελθόντος και η αγκαλιά των ιστοριών του. Μάθημα 6. Μάθηση μέσω της τηλεόρασης. Νομίζω ότι μερικές φορές περνάμε πολύ χρόνο βλέποντας τηλεόραση. Αυτό είναι αλήθεια, αλλά μπορείς να μάθεις πολλά από την τηλεόραση αν επιλέξεις τα σωστά προγράμματα. Συμφωνώ. Τα εκπαιδευτικά ντοκιμαντέρ μπορούν να είναι απίστευτα κατατοπιστικά. Ακριβώς. Καλύπτουν θέματα που διαφορετικά μπορεί να μην εξερευνούσαμε. Έχετε δει κανένα καλό ντοκιμαντέρ τελευταία? Ναι. Παρακολούθησα ένα για τα μυστήρια του ωκεανού. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ο ωκεανός είναι γεμάτος θαύματα. Πραγματικά είναι. Γνωρίζατε ότι έχουμε εξερευνήσει μόνο ένα μικρό κλάσμα του. Αυτό είναι απίστευτο. Σε κάνει να συνειδητοποιείς πόσα περισσότερα υπάρχουν να μάθεις. Επίσης, τα ντοκιμαντέρ για τη φύση μπορούν να είναι τόσο οπτικά εκπληκτικά. Τα λατρεύω. Συχνά διαθέτουν εκπληκτικά τοπία και είδη. Ναι. Εμπνέουν εκτίμηση για το περιβάλλον. Πιστεύετε ότι η τηλεόραση βοηθάει ή εμποδίζει τη μάθηση? Εξαρτάται από το πώς το χρησιμοποιούμε. Η επιλεκτική θέαση μπορεί να είναι ωφέλιμη. Αυτό βγάζει νόημα. Όλα έχουν να κάνουν με την ισορροπία, σωστά? Ακριβώς. Η υπερβολική ψυχαγωγία μπορεί να οδηγήσει σε σπατάλη χρόνου.
αλλά συντονισμένο στο σωστό περιεχόμενο, μπορεί να είναι διαφωτιστικό. Ναι. Η μάθηση από οπτικά μέσα μπορεί να βελτιώσει την κατανόησή μας. Εδώ είναι για να βρείτε εκπαιδευτικά διαμάντια στην οθόνη. Χαιρετισμούς. Ας κάνουμε το χρόνο μας να μας παρακολουθεί αξιόλογο. Μαζί, μπορούμε να μετατρέψουμε το χρόνο μπροστά στην οθόνη σε χρόνο μάθησης. Μάθημα 7. Επιχειρηματικές συνεργασίες. Καθώς σχεδιάζουμε αυτό το εγχείρημα, πρέπει να διασφαλίσουμε μια δίκαιη κατανομή κόστους και κερδών. Συμφωνώ απόλυτα. Η δικαιοσύνη είναι απαραίτητη για μια επιτυχημένη συνεργασία. Έχετε σκεφτεί πώς μπορούμε να εξισορροπήσουμε τα έξοδα? Ναι. Θα πρέπει να παριθμίσουμε όλα τα αναμενόμενα κόστη πριν τα διαιρέσουμε. Αυτή είναι μια καλή στρατηγική. Η διαφάνεια θα μας βοηθήσει να αποφύγουμε παρεξηγήσεις. Ακριβώς. Η σαφής επικοινωνία είναι το κλειδί σε κάθε επιχειρηματική σχέση. Τι γίνεται με την κατανομή των κερδών, πώς πρέπει να το προσεγγίσουμε αυτό? Προτείνω να συνδέσουμε τα κέρδη με τις ατομικές μας συνεισφορές. Αυτό ακούγεται λογικό. Συνδυάζει τις προσπάθειες με τις ανταμοιβές. Μας δίνει επίσης κίνητρο να εργαστούμε σκληρότερα για την επιτυχία της επιχείρησης. Σωστό. Αν και οι δύο νιώθουμε ότι μας εκτιμούν, είναι πιο πιθανό να δεσμευτούμε. Έχετε σκεφτεί πώς θα μετρήσουμε την επιτυχία? Πιστεύω ότι πρέπει να θέσουμε συγκεκριμένους στόχους και δείκτες. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα μας δώσει κάτι για το οποίο θα αγωνιστούμε. Επιπλέον, μπορούμε να προσαρμόσουμε τις στρατηγικές μας εάν δεν επιτυχάνουμε τους στόχους μας. Η ευελιξία είναι σημαντική. Πρέπει να παραμένουμε προσαρμοστικοί καθώς μεγαλώνουμε. Ναι. Θα προκύψουν προκλήσεις, αλλά μπορούμε να τις ξεπεράσουμε μαζί. Με ισχυρή επικοινωνία, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα τη στιγμή που προκύπτουν. Στο πλευρό μας μια επιτυχημένη συνεργασία που βασίζεται στη δικαιοσύνη. Μάθημα 8. Η τέχνη της φωτογραφίας. Το βρίσκω συναρπαστικό το πως μερικοί άνθρωποι απολαμβάνουν να φωτογραφίζουν τους ανθρώπους και τα μέρη γύρω τους. Απολύτως. Η φωτογραφία απαθανατίζει στιγμές που μπορούν να διαρκέσουν μια ζωή. Τι σας αρέσει περισσότερο στη φωτογράφηση? Μου αρέσει να παγώνω μια ξεχωριστή στιγμή, κάνοντας την αξέχαστη. Αυτή είναι μια όμορφη έκφραση. Έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα? Μου αρέσει ιδιαίτερα να φωτογραφίζω τη φύση και τα τοπία. Η φύση έχει μια τόσο μεγάλη ποικιλία χρωμάτων και υφών. Ναι. Κάθε εποχή προσφέρει νέα ομορφιά για να παθανατήσετε. Έχετε δοκιμάσει ποτέ φωτογραφία δρόμου? Το έχω κάνει. Είναι συναρπαστικό να αποτυπώνεις την ουσία μιας ζωντανής πόλης. Μπορώ να φανταστώ. Υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο στις ειλικρινείς στιγμές. Ακριβώς. Ποτέ δεν ξέρεις τι ιστορία μπορεί να σου πει μια απλή φωτογραφία. Προτιμάτε να χρησιμοποιείτε φωτογραφική μηχανή ή το smartphone σας για φωτογραφίες? Προτιμώ την κάμερά μου για καλύτερη ποιότητα, αλλά το smartphone μου είναι βολικό. Αυτή είναι μια καλή ισορροπία. Μπορείτε να είστε αυθόρμητοι με το τηλέφωνό σας. Ναι. Επιπλέον, μπορώ να κοινοποιώ γρήγορα φωτογραφίες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν αλλάξει τον τρόπο που εκτιμούμε τη φωτογραφία, έτσι δεν είναι?
Σίγουρα. Επιτρέπει σε περισσότερους ανθρώπους να βιώσουν τον κόσμο μέσα από εικόνες. Ποια είναι μια από τις αγαπημένες σου φωτογραφίες που έχεις τραβήξει? Θα έπρεπε να είναι ένα ηλιοβασίλεμα πάνω από τον ωκεανό. Τα χρώματα ήταν εκπληκτικά. Ακούγεται μαγικό. Θα ήθελα πολύ να το δω. Σίγουρα θα το μοιραστώ μαζί σας. Εδώ είναι να παθανατήσουμε στιγμές και τις ιστορίες πίσω από αυτές. Μάθημα 9. Διαδικασία check-in στο ξενοδοχείο. Νομίζω ότι αυτό το ξενοδοχείο φαίνεται υπέροχο. Πραγματικά. Η ατμόσφαιρα είναι τόσο φιλόξενη. Ελπίζω η διαδικασία check-in να είναι γρήγορη. Ναι, ειδικά μετά από ένα μακρύ ταξίδι. Ένα γρήγορο check-in είναι πάντα ωραίο. Ακριβώς. Εκτιμώ την αποτελεσματικότητα στη ρεσεψιόν. Θα λάβω απόδειξη για τη διαμονή μου. Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Είναι σημαντική για την παρακολούθηση των εξόδων. Μου αρέσει πάντα να έχω ένα ρεκόρ για τον ταξιδιωτικό μου προϋπολογισμό. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Βοηθάει να αποφύγετε τυχόν εκπλήξεις αργότερα. Επιπλέον, σε ορισμένα μέρη απαιτείται επιστροφή χρημάτων. Αυτό είναι ένα πολύ καλό σημείο. Προτιμάτε τις ψηφιακές ή τις χάρτινες αποδείξεις? Προτιμώ το ψηφιακό. Είναι πιο εύκολο να το αποθηκεύσω και να το έχω πρόσβαση αργότερα. Συμφωνώ. Λιγότερο χαρτί είναι πάντα καλύτερο για το περιβάλλον. Μιλώντας γι' αυτό, ελπίζω ότι το ξενοδοχείο εφαρμόζει τους κανόνες βιωσιμότητας. Αυτό είναι κάτι που ψάχνω στα καταλύματα στις μέρες μας. Και εγώ επίσης. Προσθέτει αξία στη διαμονή μας. Α, νομίζω ότι πλησιάζει η σειρά μας στο γραφείο. Τέλεια. Ας τακτοποιήσουμε τις λεπτομέρειες του δωματίου μας. Ανυπομονώ να ηρεμήσω και να χαλαρώσω λίγο. Ναι. Σας εύχομαι μια άνετη διαμονή και καλή εξυπηρέτηση. Χαιρετισμούς. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας εδώ. Μάθημα 10. Ηθική στις επιχειρήσεις. Διάβασα πρόσφατα ένα ανησυχητικό άρθρο σχετικά με την εταιρική ηθική. Αλήθεια, τι έλεγε? Για παράδειγμα, ένας διευθυντής σε μια εταιρεία μπορεί να μεταφέρει κρυφά κάποια από τα χρήματα της εταιρείας στο δικό του τραπεζικό λογαριασμό. Αυτό είναι αρκετά ανησυχητικό. Τι είδους συνέπειες μπορούν να προκύψουν από τέτοιες ενέργειες? Λοιπόν, μπορεί να οδηγήσει σε νομικά ζητήματα και να βλάψει τη φήμη της εταιρείας. Ακριβώς. Η εμπιστοσύνη είναι ζωτική σημασίας σε κάθε επιχειρηματική σχέση. Και όταν η εμπιστοσύνη έχει κλονιστεί, είναι δύσκολο να ξαναχτιστεί. Έχουν βιώσει πολλές εταιρείες τέτοια σκάνδαλα. Ναι. Υπήρξαν αξιοσημείωτες περιπτώσεις που σόκαραν το κοινό. Είναι συναρπαστικό το πώς αυτές οι καταστάσεις μπορούν να εκτυλιχθούν πίσω από κλειστές πόρτες. Απολύτως. Η διαφάνεια θα πρέπει να αποτελεί προτεραιότητα σε όλους τους οργανισμούς. Ποια μέτρα μπορούν να λάβουν οι εταιρείες για να αποτρέψουν κάτι τέτοιο? Η εφαρμογή αυστηρών οικονομικών ελέγχων και ελέγχων μπορεί να είναι αποτελεσματική. Αυτό βγάζει νόημα. Οι τακτικοί έλεγχοι μπορούν να αποτρέψουν την ανήθικη συμπεριφορά. Επίσης, η προώθηση μιας ισχυρής ηθικής κουλτούρας εντός της εταιρείας είναι απαραίτητη. Ναι.
Οι εργαζόμενοι θα πρέπει να ενθαρρύνονται να αναφέρουν τυχόν ύποπτες δραστηριότητες. Ακριβώς. Οι καταγγέλλοντες μπορούν να βοηθήσουν στην προστασία μιας εταιρείας από αδικήματα. Είναι σημαντικό να δημιουργηθεί ένα ασφαλές περιβάλλον για τέτοιου είδους αναφορές. Εδώ είναι η ευαισθητοποίηση σχετικά με την ηθική στις επιχειρήσεις. Χαιρετισμούς. Ας ελπίσουμε για περισσότερη διαφάνεια και ακεραιότητα. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε καλύτερες επιχειρηματικές πρακτικές. Μάθημα 11. Παιδική χαρά της φύσης. Κοιτάξτε αυτά τα πουλιά. Πετούν από δέντρο σε δέντρο με τόση χάρη. Είναι πραγματικά πανέμορφα πλάσματα. Λατρεύω να τα παρακολουθώ. Κι εγώ το ίδιο. Είναι σχεδόν μαγικό το πως πετάνε στον αέρα. Ναι. Μιλώντας για μαγεία, ας κατεβούμε στη λίμνη. Ναι. Απολαμβάνω την ηρεμία δίπλα στο νερό. Και μπορούμε να πετάμε πέτρες στο νερό. Αυτό είναι πάντα διασκεδαστικό. Είναι. Υπάρχει κάτι το ικανοποιητικό στο να τους βλέπεις να χοροπηδούν. Ας βρούμε λοιπόν μερικές τέλεια αλίες πέτρες. Καλή ιδέα. Φτιάχνουν τις καλύτερες πέτρες για πηδηματάκια. Κοίτα αυτό. Είναι επίπεδο και γυαλιστερό. Αυτή είναι η τέλεια επιλογή. Νομίζω ότι θα κάνει πολύ καλή παράληψη. Ας δούμε ποιος μπορεί να πηδήξει την πέτρα του πιο μακριά. Η πρόκληση έγινε δεκτή. Ετοιμαστείτε να εκπλαγείτε από τις ικανότητές μου. Θα δούμε. Μην έχεις ακόμα τόση αυτοπεποίθηση. Η αυτοπεποίθηση είναι το κλειδί. Παρακολουθήστε και μάθετε. Παρακολουθώ προσεκτικά. Ας δούμε αυτές τις δεξιότητες στην πράξη. Ορίστε. Και πιτσιλιές. Καθόλου άσχημα. Αλλά στοιχηματίζω ότι μπορώ να τα πάω καλύτερα. Αυτό ήταν καλό. Σίγουρα έχεις ταλέντο. Ευχαριστώ. Όλα έχουν να κάνουν με το δεξί τίναγμα του καρπού. Θα κρατήσω σημειώσεις από τον ειδικό. Απλώς να θυμάστε, όλα είναι διασκεδαστικά. Εύχομαι πολλά ακόμη απογεύματα γεμάτα γέλιο δίπλα στη λίμνη. Μάθημα 12. Πλοήγηση στην πόλη. Αναρωτιέμαι αν υπάρχει διαθέσιμος χάρτης του μετρό στο ξενοδοχείο. Ναι, πιστεύω ότι παρέχουν ένα για τους επισκέπτες. Αυτό θα ήταν χρήσιμο. Η πλοήγηση σε μια νέα πόλη μπορεί να είναι δύσκολη. Απολύτως. Απλοποιεί σημαντικά τις μετακινήσεις. Πού νομίζετε ότι μπορούμε να βρούμε το χάρτη? Νομίζω ότι μπορείς να βρεις ένα στη ρεσεψιόν. Τέλεια. Θα πάρω ένα μόλις κάνουμε check-in. Εξαιρετικό σχέδιο. Οι δημόσιες συγκοινωνίες είναι συχνά ο γρηγορότερος τρόπος για να ταξιδέψετε. Ναι. Επιπλέον, προσφέρει μια πιο προσεκτική ματιά στην πόλη και τον πολιτισμό της. Μου αρέσει να παρατηρώ την καθημερινή ζωή ενώ ταξιδεύω με το μετρό. Και εγώ επίσης. Μου δίνει μια αληθινή αίσθηση του παλμού της πόλης.
Γνωρίζατε ότι κάθε σταθμός του μετρό συχνά έχει μοναδικά έργα τέχνης? Δεν το έκανα. Ακούγεται ενδιαφέρον. Ναι. Διάβασα ότι ορισμένοι σταθμοί παρουσιάζουν έργα τοπικών καλλιτεχνών. Ανυπομονώ να εξερευνήσω το μετρό και να τα δω. Ας μην ξεχνάμε να ελέγχουμε και τα δρομολόγια και τα δρομολόγια του μετρό. Καλό σημείο. Θα μας βοηθήσει να σχεδιάσουμε καλύτερα τις περιπέτειές μας. Μόλις έχουμε το χάρτη, μπορούμε να σχεδιάσουμε τους επιθυμητούς προορισμούς μας. Ακριβώς. Θα κάνει την εξερεύνησή μας οργανωμένη και αποτελεσματική. Εδώ είναι να πλοηγηθείτε στην πόλη σαν ντόπιοι. Χαιρετισμούς. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο την ταξιδιωτική μας εμπειρία. Μάθημα 13. Καινοτομίες στην προσβασιμότητα. Έχω εντυπωσιαστεί από αυτά τα νέα εργαλεία προσβασιμότητας. Αυτό είναι έξυπνο. Μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά τις καθημερινές εμπειρίες. Ναι. Πρέπει να κάνει τα πράγματα πιο εύκολα ορατά στην Access. Απολύτως. Φανταστείτε πόσο ωφέλιμη θα μπορούσε να είναι αυτή η τεχνολογία για πολλούς ανθρώπους. Ποια χαρακτηριστικά σας κάνουν να ξεχωρίζετε περισσότερο? Λατρεύω το λογισμικό αναγνώρισης φωνής. Είναι τόσο εύχριστο. Επιτρέπει στους χρήστες να αλληλεπιδρούν αβίαστα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Η προσβασιμότητα δεν πρέπει ποτέ να αποτελεί πρόκληση. Έχεις δοκιμάσει τα έξυπνα γυαλιά? Όχι ακόμα. Ανυπομονώ να δω πώς λειτουργούν. Μπορούν να διαβάσουν κείμενο και να αναγνωρίσουν αντικείμενα. Πολύ χρήσιμο. Αυτό ακούγεται επαναστατικό. Θα ενδυνάμωνε τους χρήστες τρομερά. Ναι, ανοίγει νέες δυνατότητες για ανεξαρτησία. Εκτιμώ το πως η τεχνολογία μπορεί να μεταμορφώσει ζωές με τόσο ουσιαστικούς τρόπους. Έχετε μιλήσει με κάποιον από τους προγραμματιστές πίσω από αυτά τα εργαλεία? Δεν το έχω κάνει, αλλά θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για τις εμπνεύσεις τους. Οι ιστορίες πίσω από τις καινοτομίες μπορούν να είναι αρκετά εμπνευστικές. Συχνά αντιμετωπίζουν προκλήσεις που οθούν τη δημιουργικότητά τους. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως ξεπερνούν τα εμπόδια. Ετοιμαστείτε για περισσότερες εξελίξεις, την προσβασιμότητα και την ένταξη. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτές τις καταπληκτικές καινοτομίες. Μάθημα 14. Μοναδικές ταξιδιωτικές εμπειρίες. Σκέφτομαι να κάνω ένα μοναδικό ταξίδι. Σίγουρα θα πρέπει να σκεφτείτε να πάτε σε ένα. Τι είδους μοναδικό ταξίδι έχετε στο μυαλό σας? Τι θα λέγατε για ένα ταξίδι με τρένο στην εξοχή? Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Γιατί πιστεύεις ότι ένα ταξίδι με τρένο είναι ξεχωριστό? Σας επιτρέπει να δείτε τα τοπία από κοντά και να χαλαρώσετε ενώ ταξιδεύετε. Επιπλέον, υπάρχει κάτι το γοητευτικό στο ταξίδι με τρένο. Ακριβώς. Νιώθεις νοσταλγικό και ταυτόχρονα περιπετειώδες. Έχετε κάποια συγκεκριμένη διαδρομή τρένου στο μυαλό σας? Πάντα ήθελα να πάρω το Rocky Mountaineer στον Καναδά. Ακούγεται καταπληκτικό. Η θέα πρέπει να είναι μαγευτική. Είναι. Θα έβλεπες βουνά, λίμνες και δάση.
Ποιες άλλες μοναδικές ταξιδιωτικές επιλογές υπάρχουν? Τι θα λέγατε για μια κρουαζιέρα στο ποτάμι? Αυτή προσφέρει μια διαφορετική οπτική γωνία. Μια κρουαζιέρα στο ποτάμι ακούγεται απολαυστική. Συνδυάζει τη χαλάρωση με την εξερεύνηση. Ναι. Μπορείτε να δέσετε σε γοητευτικές πόλεις κατά μήκος της διαδρομής. Τι γίνεται με τις δραστηριότητες σε μια κρουαζιέρα στο ποτάμι? Συχνά διοργανώνονται ξεναγήσεις και περιλαμβάνονται τοπικές εμπειρίες. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Μου αρέσει να βυθίζομαι στις τοπικές κουλτούρες. Και τίποτα δεν συγκρίνεται με το καλό φαγητό στα ταξίδια. Ακριβώς. Οι γαστρονομικές εμπειρίες είναι συχνά τα σημαντικότερα σημεία κάθε ταξιδιού. Εδώ είναι ο σχεδιασμός μοναδικών περιπετειών που δημιουργούν αξέχαστες αναμνήσεις. Χαιρετισμούς. Ας κάνουμε το ταξίδι μια αξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 15. Η διατροφή μετράει. Πιστεύω ότι ένα ισορροπημένο γεύμα με φρούτα, λαχανικά και πρωτεΐνες είναι το κλειδί. Απολύτως. Παρέχει τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται ο οργανισμός μας. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος να ενσωματώνετε λαχανικά στα γεύματά σας? Μου αρέσει να φτιάχνω πολύχρωμες σαλάτες με ποικιλία λαχανικών. Ακούγεται πεντανόστιμο. Μου αρέσει πολύ να προσθέτω ξηρούς καρπούς για λίγη τραγανότητα. Τέλεια ιδέα. Παρέχουν επίσης υγιή λιπαρά. Έχεις δοκιμάσει να αναμειγνύεις φρούτα σε σαλάτες? Ναι. Προσθέτει μια δροσιστική πινελιά. Τα μήλα και τα μούρα συνδυάζονται υπέροχα. Απολαμβάνω τη γλυκύτητα που φέρνουν τα φρούτα. Ισορροπεί τέλεια της γεύσης. Μιλώντας για ισορροπία, ποια είναι η πηγή πρωτεΐνης που προτιμάτε? Συνήθως επιλέγω ψητό κοτόπουλο ή ψάρι. Είναι τόσο ευέλικτα. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Συχνά προτιμώ τα όσπρια για πρωτεΐνη. Τα φασόλια και οι φακές είναι και θρεπτικά και χορταστικά. Ακριβώς. Προσθέτουν επίσης φυτικές ίνες, οι οποίες είναι σημαντικές για την πέψη. Φαίνεται ότι και οι δύο εκτιμούμε την υγιεινή διατροφή. Ναι. Κάνει τόσο μεγάλη διαφορά στα επίπεδα ενεργειάς μας. Παρατήρησα ότι όταν τρώω καλά, νιώθω πιο παραγωγικός όλη την ημέρα. Απολύτως. Η θρέψη του σώματός μας τροφοδοτεί και το μυαλό μας. Ορίστε πολλά περισσότερα ισορροπημένα γεύματα και υγιεινές επιλογές. Μάθημα 16. Οικονομικά διλήμματα. Είναι απογοητευτικό να βλέπεις τη δύσκολη θέση των άνεργων εργατών στη χαλιβουργία. Απολύτως. Αναρωτιούνται γιατί επιδοτούμε τον ξένο χάλιβα. Ακριβώς. Φαίνεται άδικο να εμποδίζουμε τις εγχώριες βιομηχανίες ενώ παράλληλα υποστηρίζουμε άλλες. Και με αυτή την υποστήριξη, παραδίδουμε την αξιοπρέπειά τους στην ανεργία. Ναι. Επηρεάζει την αυτοεκτίμησή τους, αλλά και το πνεύμα της κοινότητας. Έχετε ακούσει προσωπικές ιστορίες από τους χαλιβουργούς? Το έχω κάνει. Πολλοί εργάστηκα για δεκαετίες και τώρα αισθάνονται εγκαταλελειμμένοι. Αυτό είναι σπαρακτικό. Αξίζουν σταθερότητα και σεβασμό για τη σκληρή δουλειά τους. Σίγουρα. Θα πρέπει να υποστηρίξουμε πολιτικές που προστατεύουν τις τοπικές θέσεις εργασίας. Ναι. Πρόκειται για επένδυση στο δικό μας εργατικό δυναμικό, όχι μόνο στην παγκόσμια οικονομία. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό σχετικά με αυτό το ζήτημα? Πιστεύω ότι τα φόρουμ της κοινότητας θα μπορούσαν να βοηθήσουν να δοθεί προσοχή στους αγώνες τους. Υπέροχη ιδέα. Το να μοιράζεσαι ιστορίες μπορεί να εμπνεύσει δράση και υποστήριξη.
Θα μπορούσαμε επίσης να συνεργαστούμε με τοπικούς οργανισμούς για να βοηθήσουμε τους εκτοπισμένους εργαζόμενους. Ακριβώς. Η παροχή εκπαίδευσης και πόρων μπορεί να αποκαταστήσει την αυτοπεποίθησή τους. Θα ήθελα πολύ να δω εργαστήρια που διδάσκουν νέες δεξιότητες. Ναι. Αυτό θα μπορούσε να ανοίξει εναλλακτικές οδούς για απασχόληση. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στην αποκατάσταση της αξιοπρέπειας και της ελπίδας στην κοινότητά μας. Εδώ είναι να αγωνιστούμε για τους χαλιβουργούς μας και το μέλλον της πόλης μας. Μάθημα 17. Το τέλειο κυνήγι δώρων. Γεια! Έχω βάλει στόχο να βρω ένα μοναδικό δώρο για το φίλο μου. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποια είναι τα ενδιαφέροντά τους? Λατρεύουν να μαγειρεύουν και να δοκιμάζουν νέες συνταγές. Τέλεια! Θα πρέπει να ψάξουμε για κάτι που σχετίζεται με τη μαγειρική. Τέλεια ιδέα! Έχετε να προτείνετε τι να λάβετε υπόψη? Τι θα λέγατε για ένα σετ μοναδικών μπαχαρικών από όλο τον κόσμο? Αυτή είναι μια φανταστική επιλογή. Θα εμπνεύσει νέα πιάτα. Ναι, και προσθέτει μια προσωπική πινελιά στις μαγειρικές τους περιπέτειες. Πιστεύεις ότι θα εκτιμούσαν ένα μάθημα μαγειρικής ως δώρο? Απολύτως. Αυτή θα μπορούσε να είναι μια αξέχαστη εμπειρία. Θα ελέγξω αν υπάρχουν διαθέσιμα μαθήματα τοπικής μαγειρικής. Καλή σκέψη. Τι θα λέγατε για διασκεδαστικά γκάντζετς κουζίνας? Ναι. Κάτι που κάνει το μαγείρεμα πιο εύκολο ή πιο ευχάριστο θα ήταν υπέροχο. Έχετε δει αυτούς τους έξυπνους κόφτες αβοκάντο? Το έχω κάνει. Είναι και πρακτικά και διασκεδαστικά. Είναι ένα διασκεδαστικό δώρο, και ποιος δεν αγαπά τα αβοκάντο? Ακριβώς. Θα μπορούσα ακόμη και να συμπεριλάβω ένα βιβλίο μαγειρικής με συνταγές με αβοκάντο. Ακούγεται σαν ένας υπέροχος συνδυασμός. Πρέπει να βεβαιωθώ ότι δεν παρασύρωμαι πολύ όταν ψωνίζω. Είναι εύκολο να το κάνεις. Απλώς να έχεις κατά νου τον φίλο σου. Σωστά. Εδώ είναι για να βρείτε το τέλειο δώρο. Χαιρετισμούς. Ας ξεκινήσει το κυνήγι μοναδικών δώρων. Ανυπομονώ να δω τι θα ανακαλύψουμε μαζί.